υπότιτλος της σημερινής μας ημερίδας είναι «Ο πρωτογενής τομέας και η ΑΠΕ, πυλώνες βιώσιμης ανάπτυξης της ελληνικής υπαίθρου». Και εδώ θέλω, σαν αρχή αυτής της μικρής σύντομης τοποθέτησης, αλλά ουσιαστικής, πιστεύω να θέσω ένα ερώτημα. Πυλώνες βιώσιμης ανάπτυξης η ΑΠΕ από σήμερα το απόγευμα και μετά? Μήπως είναι πυλώνες βιώσιμης ανάπτυξης ήδη και απλώς τώρα μιλάμε για το πώς θα συνεχίσουν να είναι? Ή μήπως συζητάμε απλώς για τους πυλώνες βιώσιμης ανάπτυξης που είναι η ΑΠΕ και του χρόνου θα συζητήσουμε τα ίδια και όχι μόνο εμείς και άλλοι σύλλογοι? Μία από αυτές τις τρεις περιπτώσεις είναι και η κάθε λογική, η κάθε νοημοσύνη θα δώσει τη δική της απάντηση σε αυτό. Πάμε να δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα στα αγροτικά φωτοβολταϊκά, τα οποία σήμερα κλείνουν 11 χρόνια περίπου στη ζωή μας. Και για να συνδέσω λίγο την τοποθέτησή μου με αυτό που υπόθηκε πέρυσι ακριβώς τέτοια μέρα στα Γιάννενα, στην αντίστοιχη ημερίδα, είχα πει τότε ότι από το 10 η πολιτεία έδωσε στους αγρότες το 52% των φωτοβολταϊκών επί συνόλου. Το είχα εξηγήσει το σγέντο νούμερο, δεν θα ξαναπούμε τα ίδια, πιστεύω ότι είστε διαβασμένοι όλοι. Είχα πει επίσης ότι το 23 πέρυσι, δηλαδή τέτοια μέρα, το ποσοστό αυτό που 52% έγινε 1,5-2%. Λέω σήμερα, για να συνεχίσουμε την ιστορία, ότι το ποσοστό αυτό είναι 0, βάλτε όποιο δεκαδικό στοιχείο θέλετε πίσω, δηλαδή έχουμε μια εξαήλωση των αγροτικών φωτοβολταϊκών, πράγμα το οποίο το ζείτε, αλλά θα το διαπιστώσουμε και στα επόμενα 5 λεπτά που θα κρατήσει η τοποθέτησή μου. Πάμε σε μια άποψη που υπόθηκε το 2014, θυμίζω ότι ήταν η περίοδος του κουρέματος, υπήρχε μια ισοστρέφεια μεταξύ άλλων μεταξύ των συλλόγων, και μια άποψη που υπόθηκε ήταν ότι δεν υπάρχουν αγροτικά φωτοβολταϊκά. Το τι υπάρχει κλπ. Που υπόθηκε με την νομοθεσία. Παίρνω όμως αφορμή από αυτή την ίσως και ανόητη έκφραση για να διαπιστώσουμε σήμερα ότι υπάρχουν, εκεί που δεν υπήρχε καμία κατηγορία για κάποιους, 3, 4, 5 κατηγορίες αγροτικών φωτοβολταϊκών. Και θα μπορούσε κάποιος να πει, κάνοντας αυτή την ανάγνωση, ότι έχουμε πρόοδο. Ας πούμε. Από εκεί που δεν είχαμε τίποτα, έχουμε 4-5 κατηγορίες. Θα έλεγα ότι αυτή η πρόοδος περισσότερο ταιριάζει με την παροιμία όπου ακούς πολλά κεράσια κράτα και μικρό καλάθι, παρά αυτό που καταλαβαίνουμε όλοι ότι από εκεί που δεν είχαμε καμία κατηγορία έχουμε 4-5. Και αυτές ακριβώς τις 4-5 κατηγορίες ή υποκατηγορίες μέσα σε ένα λεπτό θα τις περάσουμε για να δούμε τι ακριβώς αντιπροσωπεύει κάθε κατηγορία και πιστεύω ότι θα γίνουμε κατανοητοί. Πρώτη κατηγορία λοιπόν, φωτοβολταϊκά πόλης ενέργειας, αυτά με τα οποία ξεκινήσαμε το 2013 και αυτά τα οποία πήραν νέα όθηση το 2019 με τον νόμο 4602. Η μισή από όσοι είστε εδώ, ίσως και παραπάνω, έχετε ένα αίτημα σε εκκρεμότητα από τα μέσα του 20, το οποίο το διατηρήσατε με μια εγγυητική. Απάντηση για αυτό το αίτημα, σας το λέω ακράδαντα, εκτίμησή μου είναι, αλλά είναι ακράδαντη εκτίμηση, δεν θα πάρετε ούτε σήμερα, δεν θα πάρετε ούτε μέχρι το τέλος του έτους και αμφιβάλλω θα πάρετε μέχρι το 2026, με εντωμεταξύ τις σταθερές ταρίφες να τελειώνουν τον Αύγουστο του 2024, δηλαδή σε λίγους μήνες. Στα φωτοβολταϊκά πόλης ενέργειας, όπως έχουμε ξαναπεί και δεν θα το ξαναπούμε σήμερα, οι προτεραιότητες που δόθηκαν, παρότι με τον νόμο του 19 ξεκίνησαν επίσης ορισμένες ενεργειακές κοινότητες, τούτης για κάποιους λόγους ανεξήγητους, οι ενεργειακές κοινότητες πήγαν ψηλά, κάναν όλοι τα έργα, βολευτήκαν και οι αγρότες έφυγαν πίσω και δεν κάναν τα έργα. Και έναν αστερίσκο να βάλω, σήμερα οι μπροστινοί των ενεργειακών κοινοτήτων πουλάνε σε αυτούς που δώσαν τις εντολές. Σας το λέω αυτό για να έχετε και το story του πράγματος. Τελειώσαμε με την πρώτη κατηγορία λοιπόν. Δεν θα πάρετε απάντηση, η εκτίμησή μου είναι για το θέμα αυτό. Παρ' όλα αυτά, όσοι έχετε έτοιμα σε διατήρηση, προτείνω και συμβουλεύω να το κρατήσετε, να το διατηρήσετε, να μην πάρετε την εγγυητική, διότι αυτό εκτιμώ ότι θα έχει κάποια αξία στο προσεχές μέλλον. Δεύτερη κατηγορία, το net metering. Net metering, το έχετε ακούσει, το έχετε ξανακούσει. Τόση πολλή κουβέντα δεν έγινε για τίποτα άλλο στον αγροτικό χώρο τα τελευταία χρόνια. Και πάμε να δούμε τη μεγάλη εικόνα του net metering, το οποίο ξεκίνησε από το σύλλογό μας το 2014 η πρώτη εισήγηση στη ΡΑΕ. Και το λέω αυτό γιατί κάποια στιγμή πρέπει να πούμε και ποιος κάνει τι σε κάθε πράγμα. Επειδή εμείς με τα μέσα έχουμε μια ουδέτερη σχέση, μας ρωτάνε, απαντάμε. Δεν μας ρωτάνε, δεν απαντάμε. Και επειδή ο καθένας πλέον λέει ότι θέλει, είναι η Δήμον για τα πάντα. Λέω λοιπόν εγώ σε εσάς ότι το net metering το ξεκίνησε αυτός ο σύλλογος το 2014 και αν βάζαμε σήμερα ένα γράφημα πολύ απλό για να δούμε πότε ήταν το μέγιστο όφελος για τον αγρότη από το 2014 μέχρι σήμερα, η απάντηση είναι ότι αυτό ήταν το 2018 με τα σχέδια βελτίωσης αυτόνομα 50% επιδότηση μέχρι 100 kW. Όμως, πέρα από το γεγονός ότι ακόμα και τότε αυτοί που εγκρίθηκαν, όπως έχουμε ξαναπεί, έχουν πάρει απορρίψεις, στην πορεία για το
το net metering πάντα μιλάμε για τη δεύτερη υποκατηγορία φωτοβολταϊκών εκεί που δεν είχαμε καμία. Το 2020 με 2023, όπως γνωρίζετε, ήρθαν τα δεκαράκια τα οποία απέτυχαν. Δεν μας έκανε καμία έκπληξη, πιστεύω ότι δεν έκανε έκπληξη ούτε και σε αυτούς που δόμησαν το σχέδιο αυτό. Είχαμε πει από το 20, από το 21, ότι αυτό το πράγμα δεν βγαίνει αριθμητικά όπως και δεν βγήκε. Το net metering, να μου επιτρέψετε να κλείσω, θα πω το εξής, ότι σκεφτείτε ότι δεξιά εκεί στο stage γίνεται ένας πόλεμος, πέφτουν χειροβομβίδες, πιστόλια κλπ. Και εδώ αριστερά γίνεται ένα τρακάρισμα δύο αυτοκινήτων και χαλάει ένας καθρέφτης. Όλα τα φώτα έχουν πέσει στο τρακάρισμα και με τον πόλεμο δεν ασχολείται κανένας. Δηλαδή, όλα τα φώτα στο net metering, σε επίπεδο συζήτησης, γιατί δεν γίνεται τίποτα, και με τον πόλεμο, δηλαδή τις εταιρείες που φτιάχνουν τα φωτοβολταϊκά και αδειοδοτούνται για τα φωτοβολταϊκά, κάνουν τη δουλειά τους και δεν ασχολείται κανένας. Τρίτη κατηγορία και πρόσφατη, φωτοβολταϊκά στο χωράφι, και άλλη κατηγορία. Εδώ λοιπόν τι έχουμε, έχουμε πλέον το net metering κατ' ουσίαν που γίνεται μέχρι 50 kW. Πάρα πολύ ωραίο και δεν το λέω ας πούμε σκοπτικά. Ναι, εμείς τι είπαμε από το 20, ότι δεν βγαίνει το project με 10 και 20 kW ή με 4-5 δεκαράκια όπως ακούσαμε πέρυσι στα Γιάννενα. Τι μας είπαν πέρυσι στα Γιάννενα, κάνετε 2, 3, 5, 8, μα δεν αλλάζει ο αριθμητικός συσχετισμός. Δεν αλλάζει. Λέμε λοιπόν σήμερα 50 kW, ναι το συζητάμε. Είναι όπως τα έργα του 18 με τα σχέδια βελτίωσης. Όχι, δεν πειράζει, να το κάνουμε. Ερώτηση, σε ποια δίκτυα. Σε ποια δίκτυα, πέρα από το γεγονός ότι ξέρουμε όλοι τι γίνεται με τα δίκτυα, ας πούμε ενδεικτικά ένα δημοσίευμα που βρήκα εγώ για τη Θεσσαλία, γιατί προφανώς οι περισσότεροι εδώ είστε από τη Θεσσαλία, τις 10 Δευτέρου, αμέσως μόλις γνωστοποιήθηκε το πρόγραμμα, δηλώσεις στον οικονομικό ταχυδρόμο εκπροσώπων του ΔΔΕ Λαμίας, όπου προτείνουν για τους Θεσσαλούς αγρότες net metering φωτοβολταϊκά στο χωράφι γύρω στα 20 kW. Είναι δημοσίευμα, βέβαια το πόσο βάση δίνουμε στα δημοσιεύματα και στις ειδήσεις είναι υποκειμενικό, εγώ προσωπικά δεν δίνω πολύ βάση, αλλά εδώ μιλάμε για ένα σχετικά σοβαρό έντυπο και, εν πάση περιπτώσει, δεν είμαστε εμείς detective να ψάχνουμε τι σηκώνει το δίκτυο. Αυτό το ξέρει ο ΔΔΕ, θα πρέπει να το ξέρει το Υπουργείο, να μας ενημερώσει, γιατί καλό είναι να ανακοινώνουμε ένα πρόγραμμα και αριθμούς 50 kW, αλλά επί του πρακτέου τι γίνεται. Κλείνουμε λοιπόν με τα φωτοβολταϊκά στο χωράφι, πάμε σε άλλη κατηγορία. Αγροβολταϊκά. Αγροβολταϊκά, έχετε ακούσει τον όρο, είναι αυτό που λέμε ότι επιτέλους θα μπορούσε να πει ένας αστός, είναι αυτοί που βλέπουν, ας πούμε, από μια απόσταση τον αγρότη, βλέπουν τις ειδήσεις όπου βλέπουν και βγάζουν κάποια συμπεράσματα σύμφωνα με αυτό που βλέπουν. Δεν τους κατηγορώ, λέω την άποψή τους. Εμείς δεν ξέρουμε πολλά πράγματα για άλλα επαγγέλματα, αλλά μπαίνω στο μυαλό τους τώρα και μπείτε κι εσείς και θα πει ο αστός. Ορίστε, οι αγρότες θέλουν φωτοβολταϊκά, αυτό είναι καλό, να καλλιεργούν και τη γη, ας βάλουν, αφού επιμένουν τόσο πολύ τα φωτοβολταϊκά. Μου δίνει ευκαιρία βάσει αυτής της σκέψης που αναφέρω εδώ να σας πω ότι εμείς από το 2021 και προγενέστερα και μεταγενέστερα και στην Επιτροπή Εμπορίου της Βουλής και από πολλές φορές δημόσια ζητήσαμε από τους φορείς να μας δώσουν τη δυνατότητα να πάμε σε γη χαμηλής παραγωγικότητας με μια προϋπόθεση να είμαστε πολλοί αγρότες ώστε να βγαίνει το project. Είχε κανένα κόστος αυτό, τα έχουμε ξαναπεί. Δεν είχε, δεν δόθηκε. Γυρνάμε λοιπόν ξανά στα αγροβολταϊκά και εδώ θα πω το εξής, ότι τρία είναι τα προαπαιτούμενα που θα πρέπει να έχουμε για να σας πούμε εντός εισαγωγικών ως συμβουλή ή ως σημείο αναφορά στην άποψή μας, όπως κάνουμε πάντα και σπανίως ποτέ δεν πέφτουμε έξω. Τρία δεδομένα πρέπει να έχουμε για να πούμε ότι ναι, αυτό γίνεται ή τα αγροβολταϊκά τελικά ήταν μια τζάμπα δουλειά που κάναμε με την Τράπεζα Πειραιώς από τον Απρίλιο του 2023. Ένα χρόνο κλείνουμε τώρα, κύριε Πολιτάκη, με τον κύριο Κανόπουλο από την Bright Solar. Ελπίζω, κύριε Κανόπουλο, να μην πάει τζάμπα η δουλειά μας, αλλά ακούστε κι εσείς ότι για εμάς τους αγρότες είναι τρία τα προαπαιτούμενα. Ένα, να ενισχυθεί οικονομικά η εγκατάσταση του έργου. Γιατί μιλάμε για ένα έργο που έχει 25-30% παραπάνω, θα μας τα πείτε, κύριε Κανόπουλο, αλλά μην μας τα πείτε από την εμπορική πλευρά τη δική σας, θα μας πείτε το real που λέμε. Έτσι, ωραία. Άρα θέλει επιδότηση, σίγουρα. Δεύτερο, θέλει μια τιμή αποζημίωσης η οποία του τύπου τώρα τελειώνει τον Αύγουστο, εύκολα αναθεωρείται. Και τρίτον και βασικότερο, μην μας πούν πάλι ότι να δίνεται η δυνατότητα μόνο για αυτοκατανάλωση. Γιατί τζάμπα, επαναλαμβάνω, κάναμε τη δουλειά, αυτός ο σύλλογος έκανε αυτή τη δουλειά ένα χρόνο με την Πειραιώς και την Bright Solar, τον κύριο Κανόπουλο, για τις διμερείς συμβάσεις για τα PPI που τα ακούσατε. Πολλοί δεν ξέρετε τι είναι, είναι η απευθείας αγορά αγροτών ή άλλων ομοειδών επαγγελμάτων.
απευθείας από τα φωτοβολταϊκά με τη μικρή παρέμβαση του προμηθευτή. Αυτές λοιπόν οι διμερείς συμβάσεις, οι οποίες είναι τώρα στη Βουλή και ψηφίζονται Τρίτη, Τετάρτη, θα φαντάζομαι θα ψηφιστεί το νομοσχέδιο, είναι ένα πάρα πολύ καλό πρόγραμμα. Για ποιον? Είναι πολύ καλό πρόγραμμα για τις εταιρείες που από την τέταρτη σειρά προτεραιότητας, πέμπτη πια έχουν, θα πάνε στην πρώτη σειρά για να πουλήσουν το ρεύμα στους αγρότες. Αυτές είναι οι σίγουρα ευνοημένες. Υπάρχει όφελος για τον αγρότη από αυτό το project? Είναι ένα ερωτηματικό. Θα σας πω το εξής απλοϊκό. Επειδή το ρεύμα, το ηλεκτρικό ρεύμα, όπως και τα συντριπτικά περισσότερα πράγματα στη ζωή μας, έχουν μεταβαλλόμενη αξία. Άλλο τιμή έχει αυτό σήμερα, άλλο μπορεί να έχει αύριο. Πολλό δε μάλλον το ρεύμα που ξέρουμε τι έγινε όλα αυτά τα χρόνια. Λέω λοιπόν εγώ σήμερα ότι στα οικιακά μας ρεύματα, όπως και αρκετοί από εσάς, έχουμε τιμή 0,90. Τα PPI τι μας λένε? Θα έχει τιμή 0,90. Δηλαδή ένας πάροχος σήμερα που σου πουλάει στο σπίτι 0,90, γιατί δεν μπορεί να πουλήσει το αγροτικό σου ρεύμα και να έχεις από την αρχή αυτό το 0,90? Γιατί πρέπει να γίνει όλη αυτή η ιστορία? Και δεύτερο ερώτημα. Το ρεύμα είναι μεταβαλλόμενο. Μπορεί να πέσει, μπορεί να ανέβει. Εάν υποθέσουμε ότι το ρεύμα θα πέσει, που υπάρχει μια πολύ έμεση ροή, κανένας δεν μπορεί να μιλήσει, και πάει στο 0,82. Αυτοί οι αγρότες που έχουν υπογράψει 0,90 στα PPI, θα είναι δεκαετής η σύμβαση. Τι θα γίνουν? Είναι ερωτήματα. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη σας όλα αυτά τα χρόνια και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.